Κάθε μήνα είχαμε εγκαρία από τα νότια. Κάθε μήνα παίρνε εγκαρία προς το Ρέθεμνος, προς το Τιμπάτσι. Πηγαίνουν κάτι γέροι, θα έχουν εμένα να πούμε εγκαρία και πηγαίνει ο πατέρας μου. Δεν πηγαίνανε για εδώ. Αν δεν έκανε κατάσταση δεν πηγαίνανε. Και δημιουργούνταν προβλήματα ύστερα με τις Γερμανίες. Τελευταία δεν πηγαίναμε καθόλου. Ούτε γέροι, ούτε νέος, ούτε τίποτα. Το τσίμερο αριστερό του είναι δυνατό. Πολύ δυνατό. Εδώ προπατούσε εδώ στον Άγιο. Πολύ ισχυρό. Βέβαια. Και ανθρώπου με αυτοθυσία. Λοιπόν, θυμάμαι ότι τραυματίσανε οι Γερμανοί που πιάσανε σε μια σπηλιά τυχαία που συνεδριάζανε και επόμενο μόνο αυτός. Και σκότωσε ένα χωριανό μας Αεράκης, σε Τσινά τη Σιμπούτσι. Και τον έφεραν εδώ του Ζωνοαντρέα. Και πήγε ο κουνάς ο γιατρός και τον επερήθαλψε. Επί 3 μήνες φυλάγαμε στον ανεμόμενο σκοπί κάθε βράδυ. Αρκετό να σου πω ότι την κατοχή υπήρχαν εδώ πριν τα γεγονότα 400 με 500 στο ΕΑΜ. Με επικεφαλής τον Γιώργο Σμποκό, ο οποίος ήταν δικηγόρος στην νομική στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και επιμεταξά τον επιάσανε και τον πήγανε στην Πελοπόννησο. Ο Σμποκογιώρης κρατούνταν στην Ακροναυλία. Έφυγε από την Ακροναυλία στις 24 του Απρίλη του 1944. Επανάλαβε αυτός εδώ από το κόμμα την ηγεσία, την πολιτική ηγεσία. Τότε επήρε η οργάνωση άλλο χαρακτήρα, επήρε επαναστατικό χαρακτήρα. Ο Σμπόκος έπιασε την οργάνωση και τη σήκωσε να πάνω. Μας λέει ότι το θηρίο είναι πληγωμένο, σπαράσει, αλλά στο τέλος είναι πιο δύσκολο. Και γι' αυτό είμαστε υποχρεωμένοι να δώσουμε κι εμείς το τελευταίο χτύπημα στο θηρίο. Κάνει μια πρόταση. Να χτυπήσουμε τους Γερμανούς και να θέσουμε την περιοχή των Ανογείων ελεύθερη περιοχή. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να γίνει εκλογή. Το θέμε, το θέλει η οργάνωση, δεν το θέλει. Αν δεν το θέλει να μην γίνει, αν το θέλει να γίνει. Κάνουμε μια συνέλευση στο σπίτι ενός Ζαχαρία Καλέργη ή Μπενά. Εκεί μονιάζομαι 24 ανθρώποι. Κάνουμε ψηφοφορία. Όταν στούν οι Γερμανοί στα νόγια να ζητούν εγκαρία και να πάρουν ανθρώπους, θα χτυπηθούν. Αυτή ήταν η απόφαση της Ολομέλειας. Διότι ήταν 17 με 7. Και τον λέει, όταν έρθουν οι Γερμανοί θα χτυπήσει το εφεδρικό Ελλάς, θα τη χτυπήσει. Άλλη μια περίπτωση του Σμπόκου. Κάναμε συγκέντρωση και είπαινε ενός που είχε, με συγχωρείτε, ένα καλό γάιδαρο, αύριο να φέρεις το γάιδαρό σου να φορτώσουμε, να πάμε πράγματα στο λιμέρι. Λέει, δεν μπορώ να τον εφέρω, λέει, γιατί. Ήρθε η αστυνομία και μου είπε ότι θα τον πάρει να φορτώσει λίγο όπλο να τα πάει στο Γενίγκαβε. Αμέσως αυτός λέει, σταματά. Ειδοποίησαν τις χωροφυλάκους που είχαμε εδώ οι Γερμανοί. Πάνε τα όπλα να τα παραδώσουν στο Γενίγκαβε, στη γερμανική αστυνομία. Λέει, καλά, τότε θα βρούμε άλλο. Εν τω μεταξύ δείχνει 2 ανθρώπους. Τον λέει ένα το Γιάννη τον Πασπαράκη και τον Κώστα τον Λαμπρινόκοστα τον Γεντά, λέει, να σταθείτε μετά τη συγκέντρωση που σας θέλω. Και τον λέει, εμείς αυτά τα όπλα μας κάνουν ανάγκη και πρέπει να μην τα αφήσουμε να πάει στους Γερμανούς. Μόνο θα κατεβείτε αύριο να βλέπετε έτσι κάτω στα ποριά, να πάτε να πάρετε και το χωροφύλακα και τα τουφέκια. Κατέβηκανε λοιπόν,
Άρα στον κατεβασμό επαντήξαν και 2-3 δικοί μας που θέτανε όξο, γιατί είχαμε εντολή από το κόμμα να μην θέτει ουδής μέσα, ουδής. Διότι είναι οι κρισιμότερες στιγμές των Γερμανών. Και στην Τυλιξά όσοι θα πιάσουν τους σκοτώσουν. Λοιπόν, εμμονιάσανε 4-5-6. Κατεβήκανε και στήσανε ενέδρα και μια στιγμή σε κατέβαινε ένας χωροφύλακας και κατέβαινε και ένας αγροφύλακας μαζί. Και είχαν φορτώσει τα όπλα να τα πάνε να τα παραδώσουν στο Γενίγκαβε. Πήγαν, τους σταμάτησαν έτσι στην περιοχή του Βασκαλιού, ακριβώς κάπου εκεί τους πήραν τα όπλα. Γυρίζει ένας από αυτούς και με ειδοποιεί και πάμε μαζί στο σημείο που ήταν αυτός με το γαϊδούρι. Τους είπαμε να μην τον αφήσουμε να φύγει, να τον κρατήσουν εκεί μέχρι να βραδιάσει, να φύγουν τα όπλα και να έχουμε τον χρόνο να προφυλαχθούμε αν τυχόν κάνανε οι Γερμανοί. Πήγανε λοιπόν και πήραν τα όπλα και πήγανε στο φορτωμένο το δέτη, λέγεται, πάει μια τοποθεσία και είχε μια τρύπα και τα βάνουνε μέσα. Πήρανε και το χωροφύλακα και τραβήξανε το βουνό και τον εβγάλανε απάνω. Αυτός ο χωροφύλακας του είπαν ύστερα, άμα θες να φύγεις, να πας. Όχι, εγώ θα παραμείνω σαν Αντάρτη. Με τα όπλα τσινανά χτυπήθηκε νοσήφης ο Τσουακάκης. Το 44 σε 7 Αυγούστου. Ο Σύφης ήρθε και έκανε προσβλητικές ενέργειες στα Νόγια. Συνήρθε η οργάνωση του ΕΑΜ, επήρε απόφαση ότι εάν ο Σύφης ξαναπατήσει στα Νόγια, είτε με παρέα είτε μόνος του, πρέπει να συλληφθεί ζωντανός ή νεκρός. Αυτό έγινε απόφαση της οργάνωσης του ΕΑΜ Ανογείων. Διότι εξέραν αυτοί με τα ράδια που είχαν ότι οι Γερμανοί είχαν καταρρέψει το ανατολικό μέτωπο και ότι καταρρεύανε και πρέπει να σαμποτάρουν τη νεκαρία να μην πηγαίνουν γυναικόπαιδα. Διότι πιθανό να τα βάλουν μποντέρο μετά για να σκοτώσουν ανθρώπους, ποιος ξέρει. Δεν ξέρουμε τι θα μας κάνουν και εμάς που μας πήραν τότε. 5 μέρες πριν τη σύλληψη του Σύφη, εγώ ειδοποιήθηκα σαν γραμματέας που ήμουνα να πάω στον ενεργητικό Ελλάς, στα Τσουνιά. Πήγα λοιπόν το βράδυ τη νύχτα και μου λένε θα πάρεις 13 άντρες εξοπλισμένους με κατεύθυνση των Άγιων Μύρων. Τον καιρό που είπανε για να βγάλουν την εγκαρία, ο δήμαρχος τσίβγαλε εγκαρία στον Τιμπάτσι, Τσανογιανούς, αλλά δεν πήγανε. Ο κόσμος δεν ήθελε να πηγαίνει σε εγκαρίες, το Γερμανό. Και μάλλον έφυγε ο Τσίφης, ο επικεφαλής του Γενίκαβε, φρούραρχος. Λοιπόν, του λέει ο Κοντογιάννης που ήταν εκεί πέρα, μην πας στα Νόγια γιατί θα σε πιάσουνε και δεν θα κάνεις πράγμα. Λέει όταν ο Σύφης θα πάει στα Νόγια και δεν φέρει την εγκαρία στο Γενίκαβε, δεν θα είναι Σύφης. Του λέει και έρχεται. Ήρθανε 8 άτομα και είχε και Ιταλούς μέσα και ήρθανε στα Αρμή, στην πλατεία του χωριού. Εκεί στο καφενείο του Δραμουντάνη του Βασίλη ήταν ο πρόεδρος του χωριού, ο Σμπόκος ο Γιάννης, ο Μπατζογιάννης ο λεγόμενος. Και τον εβγάζει έξω από το καφενείο και του λέει την εγκαρία, γιατί δεν μας την έστειλες. Και τη ειδοποίησα, του λέει, και δεν ήρθανε, τι άλλο σου κάνω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Με το ζόρι να τη φέρω. Και τότε του έδωσε ένα χαστούτσι του Προέδρου, δυνατό χαστούτσι. Τότε σας εξεγρίεψε αυτός και μάζευε τις γυναίκες. Ό,τι η γυναίκα έβραινε τη μάζευε στο αρμί και τη συγκέντρωνε πια. Και φώνιαζε και έκανε από αριστερά βάλει ένα σταυρό από εδώ στα αρμί
να γράφει ότι κάποτε ήταν εδώ ανόγια. Ήταν η πιο δαιμονισμένη του μέρα. Όποιος αν είχε δει, τάκα και τους φανεί τα χέρια, τα πόδια. Εμείς τον ακολουθούμε πάλι από πίσω, μερικά παιδιά. Και βγήκε μέχρι τον Άγιο Όρη, έπιασε για ορισμένα σπίτια και μετά πήρε κάτω το Ολιακό. Έστειλε ο Μανουράς, ο Σμαηλομανόλης, μια γυναίκα του Ζωνογιάννενα, λέει κατέβα στην πλατεία Σταρμή να δεις ή τα γίνεται, ή τα Γερμανοί είναι. Και κατέβηκε αυτή και του λέει τόσοι νέοι Γερμανοί είναι και τόσα νέα όπλα κρατούνε, τούτο και πληροφορίες. Τον πατέρα μου τον είχανε για εκαρία τότε και τρέχει και μπαίνει στο σπίτι μας μέσα και του κουρδόχω από πίσω. Και είναι η μάνα μου μέσα με το κοπέλι. Είχαμε τότε ένα τελικό παιδί που είναι τώρα στον Άρδακτο παντρεμένη και ήτανε 2 χρόνων. Και τσι λέει παρτίτσι λέει αρμή. Και τότε κάνω την πρόταση εγώ στο Σύφη που ήμουν πίσω του. Και του λέω Σύφη να πάρεις σε μένα και να αφήσεις τη μάνα μου διότι έχει το πίκολο, του λέω τι θα το κάνει. Και με κοίταξε λίγο και μου λέει παρτί αρμή. Και τότε μάζεψε η μάνα μου ό,τι είχαινε και μια βούρια και μου βάζει στη βούρια ψωμί ό,τι είχαινε και ένα γαμπαδάκι και μου τα δίνει και προς τα αρμή, την πλατεία. Αμέσως αυτός έβαλε στο νου του ο Μανώλης ότι έπρεπε η υπόθεση να υλοποιηθεί, η απόφαση να πάρθει. Και όποιους έβρικε στον δρόμο, του έλεγε πάμε στο σπακάκι. Και πάει δίπλα το Τουρούλιο το σπίτι τότε, του Μιχάλη, τον η μάνα του. Τον είχαγε το Ρούλιο το Μιχάλη Εκαρία και πάει και παίρνει τη μάνα του. Μας μαζώνει όλες τις γυναίκες και μας πάει στα μη. Και από τσά μας ελαλούσε και μας πάει στο Γεννήκα Δε. Ο Μανουράς ο Μανώλης, ο Σμαηλομανόλης. Βγαίνει πάει στον Άγιο Γιώργη, πάει στον Πράτανο από κάτω και ήμουν εγώ και ένα και μου λέει, του λέω τα γίνεται και μου λέει μαζεύει τις γυναίκες στα αρμή και θα τις πάρει. Μόνο πήγαινε να πάει να ξεχώσει τα όπλα από στο φορτωμένο το δέτη. Τα είχαμε σαν να τους βάλει μέσα όλα σχήμα της σφαίρας και να ξεχώσεις, να χωρίζεις τις σφαίρες του κάθε όπλου γιατί ήσαν και μαλλιχέρια, ήσαν και γερμανικά, ήσαν και εγγλέζικα, διάφορα βέβαια. Να κοιτάξω, λέω ψαυρομερικούς, να έρθουμε να χτυπήσουμε τους Γερμανούς. Στο σφακάκι να ξεμπερδώσουμε τις γυναίκες, να μην τις πάρει, δεν είναι προσβολή για το χωριό, να μας πάρει τις γυναίκες μας. Και μας ειδοποιούν από κάτω-κάτω που δεν πάει πάνω που ήμασταν εμείς ότι αυτό γίνεται. Και κατεβαίνουμε κάτω από την Αρκαλιά, είναι μια πηγή και λένε Αρκαλιά πιο κάτω. Εκεί επγίνανε ορισμένες γυναίκες τα ρούχα του. Και μέσα και του Προέδρου η γυναίκα και στο πλήσιμο. Και μπορούσαν τα απομισοπόρια, κάτι άσπρα φαντά τα βάνα τότε οι γυναίκες. Και είχαν πλύνει τα απόξω τα φουστάνια του. Και κατεβαίνει και τις παίρνει όλες, ήσανε 4-5 πως είστε, και τις παίρνει και τις βάζει και αυτές στη γραμμή. Ο Μανώλης τι έκανε όμως με ο Μανώλης. Είχαμε του Λιράρη έναν αδερφό Κασπαράκη που ήταν στον Καμαριό και είχε ταχυφόρο, το αργωνωμένος. Και πέμπει να πάει τον ειδοποιήσει. Και στέλνει τον Περβολογιώρη και ειδοποιεί το Αντάρτικο να κατεβεί αμέσως για να χτυπήσουμε τους Γερμανούς. Πήγα εγώ στο φορτωμένο το δέντη, βγάλω τα τουφέκια, χωρίζω το κάθε τουφέκι με τις σφαίρες του και περίμενα να έρθουν. Μου λέει πήγαινε, εάν δεν βρω θα έρθω να τις χτυπήσουμε οι δυο μας. Αποφασισμένος αυτός. Ο Μανουράς τώρα, ο Σμαηλομανόλης που λένε, παρατσούκ. Πάει καθάρισε και που είχε το όπλο του και οι άλλοι που δεν είχαν έτσι απολύσαν τα πολλά. Παρακάτω βλέπεις στο Περγόλι μια γυναίκα
Στου οίκου το λένε, περιοχή, και τον είναι μακριά κάπως. Και φεύγει ο ίδιος και πάει και την μαζεύει και τη βάνει και αυτή στο γυναικό. Εγώ δεν ήμουν εδώ. Και την ημέρα ήμουν πορισμένος μαζί με τον Καλέργη που είπε ο Σάββας. Έτυχε να είμαστε μαζί. Αυτός αντίθετο στρατόπεδος, εγώ αντίθετο. Λοιπόν, οι τοποθεσίες του οίκου που ξέρουν αυτοί ήμασταν. Όταν έτσι περνούσαμε πάνω από το δρόμο και έτσι πήγαινε τα γυναικόπαιδα, στο Γενικό έπαιζε, έτσι πάει. Πριν ξεκινήσουμε, λέει ο Πέτρος ο Πασπαράτης, μπρέσεις η δουλειά είναι σοβαρή. Εάν σκοτωθεί καμιά γυναίκα, χαθήκαμε. Και λέει, ποιος ανάλαβε την ευθύνη, εάν σκοτωθεί καμιά γυναίκα. Και λέει ο Μανουράς, εγώ αναλαβαίνω ακεραία την ευθύνη. Λέει, δεν είπαμε άλλη κουβέντα. Τότε σε προβαίναν οι Γερμανοί με τις γυναίκες στο βαθύ στενό, το λέμε εμείς σε μια τοποθεσία, για κάτι γιατί δεν προλαβαίνουμε να πάμε να τοποθετηθούμε. Και γυρίζουμε τώρα βορεινά. Μας εφανερεύει το Σφακάτσι. Η τελευταία που πήγαμε στο Σφακάτσι, περνώντας από μια περιοχή, μας είδαν οι Γερμανοί με τα τσάλια. Δυο. Ένα όπως και ένα χωρίς όπλο. Αυτοί οι δυο είχαν καθυστερήσει και κατεβαίναν τότε. Και τις βλέπει ο Σύφης. Και σταματά και βάλει τα τσάλια. Δεν μπορούσαμε βέβαια να αποφύγουμε γιατί ο τόπος ήταν πολύς και δεν μπορούσαμε να απογείρουμε. Και πηγαίνουμε βιαστικοί τρέχοντας μάλλον. Και σηκώνομαστε και φεύγουμε και πάμε και τοποθετηθήκαμε στο σημείο που χτυπήσαμε. Και είναι εκεί στο Μάκρη άλλες δυο γυναίκες στα περβόλια και πήγε και τσιμάζεψε πάλι ο ίδιος, ο Σύφης, και τσιβάζει αυτές στη γάμα. Το σχέδιο το βγάλαμε, απίσε πήγαμε. Αυτό εσύ απουτσιέ, ο άλλος απουτσιέ αυτό και τελείωσαμε το ρατσί που ήταν να μπουνε, την ώρα που θα να μπουνε όλοι στο ρατσί, θα παίξουμε μια μπαταρία στον αέρα. Ο Σύφης πήγαινε μπροστά με ένα Γερμανό και τον ακολουθούμουν εγώ στα τζι που δεν με πειράζανε οι γυναίκες. Είχα και τον όγκο τσιγούρια με το γαμπά. Και όσοι φτάξαμε, με το τρέξιμο βγαίνουν οι Γερμανοί στον πόρο του Σφακατσιού. Ίσα-ίσα που τοποθετεί. Ίσα-ίσα που στάθηκα στο χαράτσι από πάνω και περνούσαν από κάτω. Και μια κοπανάκια κατεβαίνουν τουλάχιστον 100 γυναίκες και με Γερμανοί και Ιταλοί. Εγώ πήγα στα Αρμή, ήταν ο γιατρός ο Κουνάλης, αν τον ήξερες ή τον έχεις ακούσει, ο Σμποκογιάννης, αυτός που σου λέω, του Σμποκογιάννη ο γιος, ο Μπενάδος Ζάχαρης, ο Ροντρόγωσας, ο Στρεφίτσος, ο Βρέντος, ο οποίος είχε πάει στην Αθήνα και είχε κάνει εγχείρηση εδώ στο Λαιμό, ένας άρρωπος, ωραίος άρρωπος. Λοιπόν, περιμέναμε τώρα ο Σμποκογιάννης που σου λέω, κάνει βόλτα από την πάνω πόρτα της πλατείας και πήρε με την κάτω μία βόλτα νευρική. Εγώ το σχολίασα και λέω, αυτός ήξερε την υπόθεση. Διότι ξέραμε εδώ όλη η οργάνωση ότι θα έπρεπε χτυπήσει τον κατάλαβε, ήταν μυστικό. Λοιπόν, εκεί τώρα που φύγανε, λέει ο Στρεφίτσος συγχωρεμένος, λέει, όχι ο γιατρός ο Κουνάλης, λέει, πού τζιδάτσι κομμουνιστές. Τότε ο Σμποκογιάννης τελείωνε τη βόλτα και σήμωσε προς τα μάτια που στέκομαι στο πιτσάλι, στο καφενείο. Και του λέει, εδά θα ακούσεις, του λέει. Πραγματικά δεν το είχε εμποπομένο. Και αρχινούν οι πρώτες μπαλωθίες. Μόλις μπήκαν στο αυτό που θέλαμε να μπουν, αυτό έπαιξαν μπαταρία στον αέρα βέβαια. Γιατί ήσουν μπροστά και οι γυναίκες είχαν. Και την ώρα που φτάξαμε έτσι απέναντι, που είναι οι αντάρτες, φωνάζει ένας. Πίσω οι γυναίκες, πίσω οι γυναίκες. Τραβιόμαστε εμείς πίσω. Μετά έμαθα ότι ήταν λίγο Μανουράς, ο Γήπαρης, ο λεγόμενος. Λίγο πίσω γυναικόπαιδα. Και παίζουν και δύο πυροβολισμούς τρεις, στον αέρα. Εγώ ήμουν στο χαράτσι από πάνω και αυτοί περάσανε από κάτω. Είχαν 3 κύκλους γυναίκες ο μπρος, είχαν οι 3 Γερμανοί στη μέση. Δεν μπορούν
Κατέβηκα χαμηλά κοντά στον πόρο για να ανοίγει βερσέπια μια κεφαλή Γερμανό να παίξω. Αλλά αφού έχει τόσο ένα τσίκρο γυναίκες, δεν μπορώ να παίξω και παίζω μια στον αέρα και αράσουν. Εγώ τυχάνει πάει χαμηλά να έχω μια περιουσία και δουλεύουμε και με τον αδερφό μου και ερχόμαστε μια φορά την ημέρα και παίρναμε φαΐ και ξωμέναμε έτσι απέρα. Τότε ήταν και φρούτα, ήταν απίδια, σαφίλια, σίκα, μπορούσε να επιζήσει. Σε μια κοπανιά προβαίνει η αδερφή μου από πάνω και μου λέει «Μιχάλη, είδα θέλει να σου πω και βγαίνει, είδα θες μου», της λέω. Αλλά είχα ήδη εγώ ένα-δυο δικού μας και είχαν γύρω από ένα σημειωμάτων 500 μέτρα και δεν μπορούν να τις κόψω. Ψήφισε, γιατί είχα έγνοια, αφού είναι τόσο πράγματι είχα έγνοια. Και μου λέει ήρθε ο Σύφης και πήρανε η τιμάνα και πήρανε και 80-90 γελικόπτερα και ταραλία και πάει κάτω με τη βέρδα. Αλλά αυτός και εμένα τις χτυπήσουν, αφού είμαι τόσο πραγμάτων, επί το λόγο μου δεν το είχα πει. Και γρικό τον πρώτο πυροβολισμό. Και του λέω γρήκα της. Οι γυναίκες βέβαια μόλις ακούσαν την μπαταρία την πρώτη, γεννήκαν καπνός. Και φύγανε όλες. Τότε γίνει χαμός. Αρχινούν το μόγκρος τα γυναικόπαιδα, τσαράσουν πίσω. Το δρόμο και γυρίσανε πίσω. Και μένουν οι Γερμανοί, μένουν 2 Ιταλοί και παραδίδουν τα όπερα αμέσως 2 Ιταλοί. Τα αφήνουν πια και σηκώνουν τα χέρια. Μαρμάρωσα έτσι πέρα με τσιπυροβολισμούς, διότι βλέπω το Σύφη και έτσι αυτός μαρμαρώσει, πετάται ο άλλος Γερμανός και αρχινά τσέβαζε εκεί που είσαι 9 αντάρτες. Παίρνουν οι Γερμανοί κατοριάτες και κομμένο τσάτι έβλεπα τους Ιταλούς να μην πιάσουν τα όπλα, να σκοτώσουν οι γυναίκες ή άοπλους. Κατεβαίνουν οι 2 άοπλοι από πάνω και του λέει αμέτα να πάρετε τα όπλα τον Ιταλό. Και πάνε και παίρνουν τα όπλα τον Ιταλό. Οι Γερμανοί υπόλοιποι, έξω Γερμανία, κατεβήκανε τον ποτάμο. Και σπάω ο Σύφης και μπαίνει τα καράμια. Και θωρεί το ζόρι και παίζει πίδους πίσω και κατεβαίνει στον ποταμό. Έτσι που πήγαινα εγώ, θωρώ τον Πιωμανόλη σε ένα σπιταλάκι μέσα του και μου λέει Λευτέρη, γάκα από τον ποταμό, φανέρωνε ο ποταμός. Και μου λέει γακάτε από τον ποταμό για να σας εφύγουνε. Και μετά μου λέει ένας δικό μας, ένας αρούστρος, ήταν μεγάλος, ήταν 50 τότε. Μου λέει άντε μου πάει, θα με σκοτώσουν. Και παίρνω με κάτω το ριάτσι, έκανα εγώ έτσι και βγάζω τη βούρια με το γαμπάι, τα πίνω και παίρνω με κάτω το ριάτσι και κατεβαίνουμε στον ποταμό. Και κόψαμε πραγματικά τον ποταμό, τις υποκόσουμε και αναγκάζονται και σηκώνουν τα χέρια. Σύνω στον ποταμό μέσα σε έναν πλάτανο. Εγώ όταν έφυγα πάει τον νους μου στον πιστόλι του Σύφη. Για εδώ μια βλακία, τέλος πάντων βλακία. Τον είχα δει μια φορά και φοράνε πιστολάκι μια κότσινη θήξη, τον κερατάει, θα το πάρω. Και από εκεί που ήμουν εγώ, ήμουν πιο μπροστά στους Γερμανούς. Και θωρώ και κάνουν έτσι ένα μαντιγάτσι. Είπαμε ότι εγώ ήμουν πάνω του στρατιώτης. Δεν ξέρω, είδα θέλουν να πούνε. Και φωνιάζει από πέρα το Σμαήλ με το γήπαρι και του λέει «Μπρε, σε ένα μαντιγάτσι μαρκάνιτσι ο Σύφης». Είδα θέλει να πει, παραδίδονται. Όσο παραδίδονται, δεν ήγερα να πάρω το πιστόλι. Και έτυχα πιο μπροστά, όχι πως ήμουν πιο καλιά από τους άλλους, όχι. Αυτό και πάω και παίρνω το πιστόλι μαζί με τη θήκη αυτό. Και σφίγγω, τρέχω από τσάτσι, κατεβαίνω στον ποταμό, τους εμίδαινε μόνο, δεν με δει κανείς άλλος. Κατεβήκαμε ατσάωτη, πριν εσημώσαμε είχαν να του φέκε στα γόνατά μου, στα σέλιδα και σηκώνοντα. Και βαστούσαν ακόμη οι Γερμανοί ένα του φέτσι. Και το παίρνω από τα χέρια του Γερμανού. Ο πρώτος που φάνηκε στο... Και εδώ ήταν Μιλιαρά τον λένε, ένας μανουράς κοπέλι, 16 χρόνων, 17. Και αρπάνα του φέτσι και να σκοτώσει το Σύφη.
Γιατί τον είχε δει μια φορά. Τον είχε δει μια φορά. Άρα μας εφωνιάζουν από πέρα ως μαγείς, το σύφι μη σκοτώσατε, προς Θεού και αυτό. Τέλος πάντων, πιάσαμε όλους. Ο Ντετζιγκάλης έτσι τρεις και τον πήρε το τουφέτσι. Του λέω, έκαμε στον Τσαρατά το μαύρο σταυρό, αλλά δεν θα τον ειδήσει. Και πιάσαμε στον ποταμό 4 Γερμανούς και οι Ιταλοί που ήσαν από πάνω από Μινάριτς 6. Και 2 Γερμανοί φύγανε γιατί τα είχαν χάσει. Δεν ξέρανε απάνω, πηγαίνανε κάτω και πηγαίνανε το χωριό απάνω. Αυτοί οι παροδιές Μούγκρος ναρώνονται από το χωριό Όρο, σε σηκωθήκαν οι ανθρώποι. Εκατεβήκαν για σε 0 χρόνο είχαν κατεβεί στο Μάκρη. Στείλαμε ένα σύνδεσμο και πήγε στον Καμαριώτη, ήταν ένας Πασπαράκης, Δημοσθένη τον λένε, και ήταν στο Αντάρτικο. Και τον ειδοποίησαν, αυτό θα κάνουμε στα ποριά μου να τρέξει να πας. Δεν είναι πρόεδρε βέβαια, με το πρώτο κλουπ δεν είναι πρόεδρε, είναι πρόεδρε στις 2 Γερμανούς. Τη δέρνω εκεί το ράκο του Μάκρη και παίρνω απάνω μια ανηφόρα να βγω και στην κορφογραμμή να βλέπω. Και όταν βγήκα και σοπάτησα από πάνω στα αρμίκια, στο Μελισσουργάκι το λένε, κατεβαίνει ο Μπόκος, ο Χαραράπης, ο γέρος, του Μποκογιάννη ο πατέρας, μοναχός. Και μου λέει, είδα μωρέ ανήψω γίνεται, είδα, ροδέγατε έχω μπάρμπα πράγμα γιατί εχώνουν και στα καράβια. Και μου λέει, έτσι έχει γίνει με ζέση, μόνο να μην είναι καημένη δική μας, μου κάνει. Πού μπάρμπα, και μου λέει, να, έτσι μου λέει στη Μεσομένη. Απέναντί μας τώρα ήτανε, μα ήταν αράργο, ήταν κάπου 300 μέτρα. Πήρε όλο το χωριό κάτω και εμείς και πήγαμε πάνω, πήραμε τα τουφέκια, πήραμε όποιοι είχαν, πήγαμε κι εμείς. Εν τω μεταξύ κατεβαίνε το χωριό, ειδοποίησαν από πάει το καφενείο, λέει όποιος έχει τουφέτσι να κατεβεί. Και είναι ένας χρονιάρης Μανώλης που είναι 95-100 χρονών και είναι στο Περβόλι και μου λέει «Ήταν μπρα Μιχάλη η ανιφασάρια, λέω έτσι και τσίλι, έχω να του φέτει και μου κατέβα στην Καμάρα να πάμε κι εμείς». Και κατεβήκα λοιπόν στην Καμάρα, πήγαμε κι εμείς, η μάχη σχεδόν είχε τελειώσει. Όταν πήγαμε εμείς, το παιχνίδι είχε τελειώσει. Κατεβαίνει όλο το χωριό που πάει εκεί. Και τελείσουμε τώρα σε ένα ρατσί μέσα και ήσαν ένα πηγάδι μέσα στην πάνω μεριά και ήσαν πεσμένοι και βάναμε τον έτσι, χειροβοβία δεν μ' να τον πετάξουμε. Λέει δεν έχουμε, αυτοί οι κακομοίρες έκαναν το σχέδιο, λέει τι να φύγει ο γης μπροστά να παίζει με το πιστόλι. Αυτό κι αν μπορέσει να φύγει, να βαρδάρει τον Άιο, να φύγει κι αυτός. Αλλά πού να φύγει το βιβλίο. Μόλις έφυγε και πήγε 5 μέτρα, έπεσε αυτός κάτω. Και λέγα κιόλα τότε, ότι έβγαινε το Σοφρυσάλης, ο Χαραράπης και τον σκότωσε. Και γράφω το ποταμό και βγαίνω πάνω και βγαίνει. Βγαίνει Γερμανός, τον σκότωσαν τερό. Όταν έφτανα εγώ έτσι εδώ, θα παίξανε 10 τουφέκια. Έτσι είχαν βγάλει ένα πηγάδι οι άνθρωποι για να βρουν νερό και ήταν μεσογεμάτο χώματα και εκεί μπήκε αυτός για να καλυφθεί. Αλλά όταν είδε από πάνω γύρω, πόρσε εγώ την ώρα που έφταξα από πάνω, την ώρα που τον έστησε καμωμένο, δεν πρόλαβε να παίξει. Είχε πέσει. Μόλις πήρε 10 μέτρους για αυτός, τον σκοτώσει. Ποιοι τον σκοτώσαν, λένε δα, όλοι εγώ, τον έγινε αυτό. Τέλος πάντων, δεν ξέρει κανείς. Ποιοι τον σκοτώσαν, δεν ξέρει. Γιατί σε πολλά του φέτσε και βάρνε όλοι. Ο άλλος, από πότε μόλις βγήκε που το ξεροπήγα εδώ, έχει φάει τη σφαίρα στην κεφαλή και ανοίγει το κρανίο και είχε πεταχτεί ο αμυαλός κάπου 1,5 μέτρο, χωρίς να σπάσει. Ατσιάρεος. Και αυτός μας έκανε εντύπωση στον παιδιό. Είμαστε κάπου 50 παιδιά και εδώ κάτω των 20 χρόνων. Και περιεργάζομασταν τον αμυαλό του ανθρώπου και τον επέζαμε και πέτρες από τσίπτον. Τα ακριβώς έφταιγαν οι μάγαροι. Είχαμε ειδοποιήσει το Αντάρτικο να πάρει, αλλά δεν έπρεπε το Αντάρτικο.
Γιατί φεύγανε γι' αυτό και πρόλαβε ένας μόνο, ένας Δαγιαντάς Κώστας πρόλαβε και που έφυγε από το δρόμο και έτρεχε και πρόλαβε και ο Σάς και πρόλαβε στις δύο Γερμανούς. Η άλλη ομάδα 8-10 που κατεβαίνουν δεν πρόλαβε κανεί να παίξει μπάλα. Μόνο ο Κωνσταντελιαντάς πρόλαβε. Λοιπόν και μετά μας επογάλει εμάς, μας διώξαν οι μεγάλοι, λαφίλοι. Και φεύγαμε και πιάσαμε τα μπέλια, τρώγαμε στα φύλλα και βγαίναμε. Και έτσι χώσαν αυτοί ύστερα οι μεγάλοι. Και μου λέω ο Μανουράς ο Μανώλης, θα βρεις έναν άνθρωπο, δεν ξέρω ποιο θα βρεις, να πάει να θάψει τους συνοικούς, γιατί σκοτωθήκανε δυο Γερμανοί. Διότι πιθανόν να πάτε βρουν οι Γερμανοί εκεί πέρα και να σκοτώσουν ανθρώπους. Και παίρνω το Δραμουντάνι ή Λελεδάτσι, ο οποίος ήταν γέρος βέβαια το Τεσσά, και του Νταγιαντά του Μανώλη που ζει ακόμη τη γυναίκα και του Ρεμπρινό Κώστα την Ελένη που ζει ακόμη αυτή, γιατί οι άλλοι δεν ζουν. Και πήγαμε με ένα γκασμά και με ένα φιάρι και τις θάψαμε. Και μετά κόψαμε κραδιά και περιφράξαμε το μέρο, το καλύψαμε για να μην τις βρουν οι Γερμανοί. Οι δυο σκοτωθήκαν και απομείνουν 4. Πήρανε οι αμεσοί τους Γερμανούς, βγαίνανε να πάνε και στο νοικοτάφιο συναντηθήκανε με τους αντάρτες που κατεβήκανε από πάνω. Αυτοί ήσαν νεκροί. Ούτε κουβέντα. Γιατί φτάσανε αυτό με τις βέργες, αυτό καταλαβαίνεις για να γίνει. Ο Σύφης, πιο νεκρός από όλους τον αυτός. Αυτός σήκωσε το Μαντιβέτσι πρώτος. Επικεφαλής σήκωσε το Μαντιβέτσι της παράδοσης. Ο Σύφης, το επικεφαλής του φυλακίου, ερχόταν τακτικά στο χωριό και πήγαινε στον Μπατζογιάννη, τότε τον εβάλανε πρόεδρο. Και επειδή εγώ έτυχε να έχω κρασί στο σπίτι, αυτοί θέλανε κρασί, κάθε φορά μου έλεγε και του πήγαινε να μου κάνει κρασί και πίνανε. Λοιπόν, ο Σύφης με γνώρισε και πήγα το κρασί και έφυγα εγώ. Λοιπόν, όταν πήγαμε στην Αγιά Παρασκευή στον Κορταβείο και περιμέναμε, έκαντον αυτός σε αυτό το μνήμα και εγώ σε αυτό. Αυτός με γνώρισε και μου λέει, Μανώλη, να πεις, λέει, να πεις, λέει, του Προέδρου να έρθει εδώ, εγώ δεν έκανα κακό στα νόγια. Λοιπόν, του λέω εγώ δεν πάω ποθές. Λοιπόν, αρχινά σύρχα το ψερό του νερό φορούσε ένα κοντό θερινό βατερόνι και έτρεχε, δεν το ξεχάσω. Διέλυσε. Μετά από κι εδώ, να λένε Έλληνα να τσι βγάλουν στα Αντάρτικο. Το Σύφη τον είδα εγώ και τον εσύρνανε. Τον πήγαινε στο λιμέρι απάνω με κοντό πατερόνι, με μια λικοσιράρα. Τον είχαν βέβαια έτσι περιζωσμένο με βαριά όπλα και πώς πήγαινε. Και έτσι βγάλουμε στα Τσουνιά. Στα Τσουνιά είναι η τοποθεσία που ήταν το Αντάρτικο του ΕΑΜ. Ο Ποδιάς που είχαμε στον αρχηγό. Και τον ανακρίνανε για 12 που είχαν πάρει και λέει ότι αυτή τη πήρε η πενταμερής και σταμπό και δεν ξέρω να σας πω τίποτα. Θα με έφταξα 12 η ώρα το βράδυ στο Λιμπέρι. Τι συμβαίνει, λέω του Μποκογιώργη με του Πολιά. Ο εφεδρικός, λαϊκός, απολευθερωτικός στρατός αλογίων συνέλαβε το φασίστα Σύφη και την ακολουθία του. Η απόφασή σας εξετελέστη επιτυχώς, χωρίς κανένα πρόβλημα. Πρωτοβουλία για να συμβεί αυτό, η πρωτοβουλία ήταν του Σμπαϊλομανόλη. Το επιτυχία θεωρούσε ότι δεν εκτυπήθηκε από τις μέρες καμιά γυναίκα. Και ήρθανε που λες, από τη Μύθια που ήταν το άλλο Αντάρτικο, ένας, δεν θυμάμαι ποιος ήρθε. Λέει, είπαμε ο καπετάν Μιχάλης και οι Αγγλέζοι να μας έδωσε το Σύφη, μόνο το Σύφη. Να τον άκρινουν. Τώρα σου φυλάξαμε λίγη φατσί.
να φας και να τσιμηθείς. Γιατί το πρωί έχει σοβαρή δουλειά να κάνεις. Θα πάρεις το σύφι με συνοδεία υπευθύνη σου και θα το λεπάτε στη μύθια. Έτσι είναι μια αγγλική αποστολή και θα τον ανακρίνουν. Γιατί έπρεπε να τον ανακρίνουν, γιατί υπήρχε μια συμφωνία που σχετίζεται με τη συμμαχία τότε Ρώσων και Αμερικανο-Άγγλων κλπ. Ότι σε σοβαρές περιπτώσεις πρέπει να συνεργαζόμαστε κλπ. Έπρεπε λοιπόν να τον ανακρίνει η αγγλική αποστολή και μετά να τον επαναφέρετε πάλι εδώ. Αυτή είναι η δουλειά που θα κάνει σήμερα. Πήγαμε, βρήκαμε το Χριστομιχάλη και μας λέει δεν χρειάζεται τώρα να έρθετε εκεί πέρα, καθίστε εδώ, εγώ τώρα πάω υπεύθυνο εκεί που είναι η αγγλική αποστολή, να τον ανακρίνω και να τον φέρω πάλι. Θέλαμε να πάμε, δεν μας άφησε. Μετά μια ώρα μας τον έφερε ο Χριστομιχάλης και μας λέει είναι σιλή και καλά κάνετε που τον συλλάβετε. Του λέω εγώ τότε, για να το λέτε αυτό καπετάν Μιχάλη, σημαίνει ότι κάτι το ενδιαφέρον προέκυψε από τη λάκρυση. Λέει μα όχι, απλώς στο τέλος λέει το ρωτήσανε αν θέλει για καλύτερη τύχη να τον στείλουν στο Κάιρο. Αυτοί δηλαδή θέλουν να στείλουν. Καπετάν Μιχάλη και αν ήθελε, εγώ έχω εντολή να τον ανακρίνει και τον επαναφέρω στο εκμέριο μας. Και σε καμιά περίπτωση δεν θα τον άφηνα. Εν πάση περιπτώσει, μας λέει παραλάβετε τον τώρα και τον πήραμε, πάει στο εκμέριο. Ο Σύφης όσες μέρες έκατσε δεν τρώγε τίποτα. Ό,τι και του έκανα το έβρεσε στη τσέπη του, ψυχάλη ψωμί το έβρεσε στη τσέπη του. Δεν έτρωγε. Οι δυο Ιταλοί είχαμε και άλλους δυο φυγόδικους Ιταλούς και είχαν φύγει και έτσι είχαμε στην ομάδα και συνεννοούντανε και πήραν αυτή θάρρος να πούμε οι δυο Ιταλοί. Κάνουν 2-3 ημέρες, κάνουν ανταρτοδικείο και δικάζονται στάνοντο και χταρούν έτσι και βάλουμε τη συνάμα. Σαν να ήταν φασαρία. Και οι Ιταλούς δεν τους σκοτώσαμε.